Σήμερα θα παίξουμε το νέο event Cave Crawl, αλλά μην ξεχνάτε εγγραφή, καμπανάκι και like. Εγγραφή και καμπανάκι για να βλέπετε πρώτη τα βίντεο, like αν σας αρέσει και σχόλιο για να σας απαντήσω αν έχετε κάποια απορία. Και πάμε να παίξουμε το Cave Crawl ή στα σχόλια μπορείτε να μου στείλετε ό,τι θέλετε και εγώ απαντάω. Πάμε εδώ πέρα και πατάμε play. Αυτό. Ωραία. Και βάζει. Λογικά πρώτη πίστα θα βάλει να μαντέψω. Βάλε κάτι άσχετο. Όταν σας εννοούσα κάτι άσχετο, εννοούσα κάτι σαν τέτοιο. Σαν Lava Land για πρώτο γύρο. Θεέ μου, τι κάνει Lava Land για πρώτο γύρο. Είναι βλακεία να βάλεις Lava Land για πρώτο γύρο. Sorry που σε έδειξα Picker 55. Πέσε και εσύ μέσα, sorry. Πηδάμε απέναντι. Πήδηξα, έφτασε η βίντεο μου. Επίσης εδώ έχω τραβήξει ένα βίντεο Brawl Stars και το έχω ανεβάσει στο κανάλι μου στο YouTube. Και επόμενη πίστα είναι χιόνια, ενώ έχουμε καλοκαίρι, δεν ξέρω τι συμβαίνει στο Stumble Guys. Μπόμπα, το περνάμε. Sorry. Κάντε, τι είπα αυτά. Το δατε. What? Πάμε εδώ. Μπράβο, ο Κάμερ. Έπεσε. Έλα, πηδάμε εδώ πάνω. Δεν έκανε τίποτα ρε μπρο. Θα περάσουμε από εδώ με την κολπάρα. Τάκλιν. Για να πάμε πιο γρήγορα και κάποιο λόγο πάει πιο γρήγορα. Τάκλιν. Σταμάτησε την μπάλα να με χτυπήσει. Πήρα boost. Τρέχω. Έλα, μπορεί να περάσουμε αν δεν έχει πολλά άτομα. Μπορεί. Δεν μπορεί. Χάσαμε. Πάμε να σας δείξω και ένα legendary blogdas. Αυτό μπήκε τώρα. Τώρα πάντων πάμε εδώ πέρα. Θα κλείσω μάτια. Legendary blogdas. Τελειώνει σε 7 οι ώρες. Έχουμε πάρει το Mr. Beast Magic. Αλλά τώρα πάμε να παίξουμε με τη Virgo. Πατάμε εδώ 20 gems για να πάρουμε διαγωνισμό. Δεν παίρνουν πολύ, αλλά οκ. Εδώ βλέπετε πρώτη θέση 50. Στο τελικό αν χάσεις 20 και αν χάσεις από το δεύτερο round 10. Οπότε πρέπει τουλάχιστον να πάμε τελικό στο Legendary Blogdas. Είμαστε εδώ και είμαστε έτοιμοι. Καραμπούμ! Ξεκινήσαμε. Καραμπούμ. Φοβάμαι μόνο μη μου ρίξουν καμιά μπουνιά και χάσω. Ακούσατε? Δεν θα ρίξετε τίποτα, μόνο εγώ. Χαχαχαχαχα. Πάρ' το! Αου. Έπεσα μόνος μου. Πάνω στη βαλίτσα. Λεφτά. Αου. Τι έπαθα? Ωραία. Πάτσα τάκλιν και έφυγα σε άλλη πλευρά. Πώς έγινε αυτό? Πηδάμε από εδώ. Μπουκέτο, θα σου πετάξω ένα καλό. Μπουνιά! Χτύπησα πάνω στο μπλοκ την κεφάλα μου. Ωραία. Περνάμε μέσα από τον τοίχο. Τα κατάφερα. Πέρασε μέσα από τον τοίχο. Ουί! Φαντάσματα. Πάρτε με! Με πήρανε πάλι τα φαντάσματα. Sorry φαντάσματα που με παίρνετε. Θα περάσω πάλι? Όχι. Τώρα φοβάμαι ότι θα χάσω. Μένουμε και τώρα αν δεν χάσει κανείς. Φαντάσματα! Δεν πήρανε τώρα τα φαντάσματα. Όχι! Χάσαμε. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας παιδιά και μην ξεχνάτε εγγραφή, καμπανάκι, like. Γεια!